στα πλαίσια καθαρά της ελάττωσης των δαπανών για την υγεία. Η πόρη του ΕΟΠΗ είναι η κρατική επιχορήγηση από το ΑΕΠ και από τα στατιστικά ταμεία. Αυτή είναι η πόρη σήμερα. Τώρα, όσον αφορά το ΑΕΠ, το 1,4% χορηγεί το γιατροί και ασφαλισμένοι. Οι οποίοι ασφαλισμένοι περνάγανε επιτροπές αναπηρίας. Και μάλιστα η ειρωνία είναι ότι ήταν και επιτροπή για πνευμονολογικές παθήσεις και πέραν μέσα άνθρωποι που δεν μπορούσαν να μπήκαν συνέχεια. Έλειψαν να δώσουμε λοιπόν, είναι γνωστό το σενάριο που πολλοί πάνε και αγοράζουν το φαρμακείο απέναντι στο νοσοκομείο Γάζας κτλ. Αύξηση εισφορών, κυρίως του ταξιούχων το ΓΑΦ, δεν το έχουμε πάρει είδηση. Πάντως, από τις κρατήσεις του ταξιούχων το ΠΑΤ υπήρχε μια αύξηση σύμφωνα με το πρώτο δημόσιο. Των μέσων μαζικής ενημέρωσης όσον αφορά τα τεκτενόμενα στην υγεία. Δεν νομίζω να υπάρχει παγκόσμιο παράδειγμα πιο έτσι κατάπτυστης τάσης. Και δεν μιλάω μόνο για θέματα που αφορούν την περίθαλψη αυτή καθεαυτή, αλλά γενικά τις πολιτικές υγείας. Σε ποια χώρα στοιχειωδώς πολιτισμένη, για παράδειγμα, θα έβγαινε Υπουργός Υγείας να κάνει δήλωση η οποία επιλέξει έλεγε «Η αλλοδαπή αδήλωτη πόρνη παρασέρνει τον ανυποψία στο Έλληνα οικογενειάρχη και βάζει το AIDS μέσα στην ελληνική οικογένεια». Δηλαδή, ο ανυποψίας της οικογενειάρχης περνάει από τη γωνία, του την έχει στημένη η αλλοδαπή αδήλωτη πόρνη πίσω από τη γωνία, χυμάει πάνω του, τον βιάζει χωρίς προφυλακτικό, παρά τη θέλησή του, και βάζει το AIDS μέσα στην ελληνική οικογένεια. Σε ποια άλλη χώρα θα έκανε τέτοια δήλωση Υπουργός Υγείας και δεν θα το ξεσκίζαμε? Ή άλλη δήλωση ότι οι λαθρομετανάστες μας φέρνουν την ευγνωσία. Που στοιχειωδώς κάποιος, αν έχει γνώσεις, ας πούμε, λαϊκής ιατρικής επίπεδου γυμνασίου, ξέρει ότι η ευγνωσία δεν μεταδίδεται από άνθρωπο σε άνθρωπο. Το πιο στοιχειώδες δηλαδή. Για να τη μεταδώσουν οι λαθρομετανάστες πρέπει, περνώντας από τον Εύρο, να κουβαλάνε πάνω τους μυστικά παγούρια με μολυσμένο βαλτόνερο από τις χώρες τους και αυγά, ας πούμε, μολυσμένο κουνουπιό να τα εισάγουν παράνομα στη χώρα. Αυτά τα είχε πει το αγαπημένο παιδί των media που εξακολουθεί να είναι ο κύριος Λοβέρδος, ο οποίος έκανε το απαράδεκτο κυνήγι μαγισσών ενάντια στα οροθετικά εκδηλώμενα άτομα. Και το θυμάστε αυτή την αποθέωση της ξεφτύλας και του φασισμού. Και ο καινούριος Υπουργός Υγείας, το αγαπημένο καινούριο παιδί των συστημικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, το επικοινωνιακό καμικάζι του νεοφιλελευθερισμού, ο κύριος Γεωργιάδης, όταν ανέλαβε Υπουργός Υγείας, η πρώτη πράξη που υπέγραψε ήταν να ξαναενεργοποιήσει την υγειονομική διάταξη Λοβέρδου για το κυνήγι μαγισσών ενάντια στα οροθετικά άτομα, το οποίο ήταν κάτι τελείως αισχρό από όλες τις απόψεις. Θυμάστε ότι γινόταν δια της βίας εξέταση στο δρόμο, από μεικτά συνεργεία και ελπνό αστυνομίας της Αγγελέα, και η οροθετικότητα ήταν απόλυτο κριτήριο προφυλάκησης. Αν το παράνομο εκδιδόμενο άτομο δεν έβγαινε οροθετικό, τον αφήναν ελεύθερο. Αν ήταν οροθετικός, τον προφυλάκησαν. Δηλαδή, μιλάμε για καταστάσεις τώρα, όχι απλώς μεσαίωνα. Παρόλα αυτά τα συστηματικά μέσα μαζικής ενημέρωσης το κάνανε γαργάρα το θέμα. Γαργάρα. Όπως κάνουν γαργάρα και όλα τα θέματα που άπτονται αυτής καθεαυτής της περίθαλψης, και όπως αναπαράγουν αβίαστα τα καταγέλαστα ψέματα της κυβερνητικής προπαγάνδας. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, για παράδειγμα, το οποίο θα έπρεπε να είναι πρώτο θέμα σε όλες τις ειδήσεις, κανείς άνθρωπος στη χώρα δεν μπορεί να πάει πουθενά να γράψει φάρμακα. Δεν μπορεί να πάει στις μονάδες του ΕΟΠΗ να τα γράψει γιατί έχουν κλείσει. Δεν μπορεί να πάει στους συμβεβλημένους γιατρούς τους λίγους γιατί αυτοί συμπληρώνουν αμέσως τα όρια επισκέψεων. Και ακόμα και αν πάει και πληρώσει η ιατρική επίσκεψη για να γράψει φάρμακα, θα του πει ο γιατρός ότι έχω πιάσει το πλαφόν της συνταγογράφησης, το οποίο καθιερώθηκε από τις αρχές του τρέχοντος, ας πούμε, έτους, από τα μέσα του Ιανουαρίου,
με αποτέλεσμα να μην μπορεί να πάρει ηλεκτρονική συνταγή. Ακόμα και αν πάρει ηλεκτρονική συνταγή και τα καταφέρει και κερδίσει ας πούμε το μαραθώνιο αστημένοντας, θα διαπιστώσει ότι αν για παράδειγμα πρέπει να παίρνει φάρμακα και για αρτηριακή υπέρταση και για υπερχολυστερινεμία, πολύ συνηθισμένη κατάσταση κάποιος να έχει πίεση και χολυστερίνη, δεν μπορεί να γραφτούν στην ίδια συνταγή αυτά τα δύο φάρμακα, γιατί υπάρχουν κάτι περίεργα εκεί πέρα καινούργια πρωτόκολλα που έχουν μπει στην ηλεκτρονική συνταγογράφηση, με αποτέλεσμα να θέλει δύο συνταγές. Δύο συνταγές σημαίνει χαράτσι 1 ευρώ για τη μία, χαράτσι 1 ευρώ για την άλλη. Επίσης θα διαπιστώσει ότι οι τιμές αναφοράς που δίνει ο ΕΟΠΗ έχουν μειωθεί, με αποτέλεσμα η διαφορά μεταξύ του πόσο πληρώνει ο ΕΟΠΗ και πόσο κοστίζει το φάρμακο στο φαρμακείο μεγαλώνει, με αποτέλεσμα να μεγαλώνει και η συμμετοχή του αρρώστου. Και έτσι πραγματικά δικαιώνεται ο Λουράτος, που το λέει για άλλο λόγο αυτός, δεν θέλω να πω τώρα εκεί, αλλά δικαιώνεται, όταν λέει ότι για μια συνταγή μέχρι 15 ευρώ δεν αξίζει τον κόπο να πας να τη γράψεις, πλήρωσέ τα από την τσέπη σου, βράδερφε, τα φάρμακα, λιγότερο θα σου στοιχήσει. Αυτή είναι μια πραγματικότητα την οποία την κάνουν γαργάρα. Όσο, επειδή δεν θέλω να σταθώ πολύ στα θέματα του ΕΟΠΗ, γιατί είπε ο συνάδελφος ο Ψυχάρης πριν, μια κουβέντα μόνο θα πω. Το μεγαλύτερο ψέμα από όσα κυκλοφοράνε, που και αυτά αναπαράγονται αμάσιτα από τα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι αυτή η παρούφα ότι ο ΕΟΠΗ ήταν και αγοραστής και πάροχος και τα είδαμε από εδώ και τα είδαμε από εκεί και θα τον κάνουμε μόνο αγοραστή. Κολοκύθια με τη ρίγανη. Ο ΕΟΠΗ δεν ήταν αγοραστής. Ήταν τζάμπα. Έχουν κλείσει τα πάντα. Θα γίνει αυτό που γινόταν κάποτε στην Αγγλία, το gatekeeping. Δηλαδή κρατάμε τις πύλες κλειστές. Θα πηγαίνει ο άλλος με 37 και 8 στο γεννηματά που είμαι εγώ στο Γενικό Κρατικό και από την πόρτα θα του λένε δεν είναι για τριτοβάθμιο νοσοκομείο. Μα δεν έχω πρωτοβάθμιο νοσοκομείο στο Βύρωνα, στην Ηλιούπολη, στη Νίκαια, κέντρο υγείας κτλ. Η ΕΟΠΗ, να πας ιδιώτη θα είναι η απάντηση. Και άρα αυτό που έλεγε ο Ψυχάρης ότι όλα πάνε στο ιδιωτικό κεφάλαιο, στην ιδιωτική υγεία, είναι πάρα πολύ σωστό. Θα τρώνε πόρτα οι άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή δεν τρώνε. Αυτή τη στιγμή έχει αυξηθεί, πέρυσι λέγαμε, 30% η επισκεψιμότητα των νοσοκομείων λόγω φτώχειας. Τώρα αυξάνει η επισκεψιμότητα των νοσοκομείων λόγω διάλυσης του ΕΟΠΗ και μετά από 3 μήνες, 4, θα πέσει κατακόρυφα η επισκεψιμότητα από αυτούς που δεν έχουν πρωτοβάθμια υγεία στην γειτονιά τους και θα είναι αναγκασμένοι να πάνε στον ιδιώτη. Τι γινόταν κάποτε στην Αγγλία? Μπορεί να πήγαινες στον ιδιώτη ορθοπαιδικό, στον ιδιώτη ακτινολόγο, στον ιδιώτη παθολόγο. Αλλά χειρουργό να σε ανοίξει και να σε φτιάξει δεν βρίσκεις ποτέ. Γιατί θα πρέπει να βρεις ένα μεγάλο νοσοκομείο που θα πρέπει να πουλήσει το σπίτι σου για να σου κάνουν το χειρουργείο. Άρα αποκλείουν τη μεγαλύτερη μερίδα του πληθυσμού από τη δημόσια δωρεάν υγεία. Απλά. Και άρα η πρώτη ερώτηση είναι γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί συμφωνώ σε όλη την περιγραφή του Πάνου και του Παναγιώτη. Το κάνουν γιατί κομμάτι των νοσοκομείων πηγαίνει για την εξυπηρέτηση του χρέους. Και αν δεν έχουμε στο μυαλό μας ότι τα μνημόνια και οι λεγόμενες μεταρρυθμίσεις είναι για να εξυπηρετηθεί το χρέος, τα οποία δεν είναι προφητικά. Αν τα διαβάσετε, το ένα είναι του ψυχίατρου, όπως λέει εδώ ο Παναγιώτης του Νικολαίδη, μέλος της αριστερής ριζοσπαστικής συσπήρωσης γιατρών Αρσή, που είναι γραμμένο το 2006. Και ένα άλλο είναι ένα κείμενο του 2001, γραμμένο στην Ελευθεροτυπία, τα οποία μιλάνε για τις αλλαγές που θα γινόντουσαν στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Δεν είναι προφητικά γιατί αυτά τα οποία γίνονται σήμερα στην πρωτοβάθμια, αυτό που κάνει η Task Force του Ψυχάρης, είναι αυτό που θέλει να κάνει το σύστημα πριν την Task Force, πριν το μνημόνιο, την εποχή ακόμα της υποτιθέμενης ευημερίας, τα οποία με το νομοσχέδιο Παπαδόπουλου το 1999 είχαν προαναγγείλει αυτά ακριβώς που γίνονται σήμερα. Άρα η συγγραφή των δύο άνθρωπων, ο ένας που γράφει την μορφή που θα πάρουν τα πράγματα, ή ο σύντροφος Νικολαίδης που γράφει για το γιατρό γενικός με ωμέγα, που είναι ο πυλώνας του συστήματος του νέου, δεν ήταν προφήτες. Απλώς αυτοί οι άνθρωποι μας τα είχαν πει από τότε όσον αφορά τις ηγεσίες του ΡΟΜΕ. Τα είχαν πει. Δεν ευνηδιάσανε κανένα. Οι γιατροί οι οποίοι ξαφνικά
έχοντας ψευδή αντίληψη για τον ρόλο που τους επιφυλάσσουν οι ελίτ και σήμερα ευνηδιάζονται, δεν έπρεπε να ευνηδιαστούν, είναι γραμμένα. Όταν κάποτε κάναμε προτάσεις στο σύλλογο των γιατρών του ΙΚΑ ότι εμείς πρέπει να βγούμε σαν γιατροί του ΙΚΑ, όταν βάλανε να παίρνουν τηλέφωνο, να πληρώνουν για να κλείσει, δηλαδή πληρώνεις για να κλείσει ραντεβού, δεν θα πληρώσει τον γιατρό μετά. Λοιπόν, όταν τους έλεγα, παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, αφού είμαστε αντικαπιταλιστική αριστερά, η πλειοψηφία του συλλόγου, έτσι, ή υποτιθέμενη αντικαπιταλιστική για κάποιους, έπρεπε να δούμε ότι εμείς θα βλέπουμε όλους τους ασφαλισμένους χωρίς ραντεβού. Για να σπάσουμε ένα μικρό κομμάτι ιδιωτικοποίηση, δηλαδή ακόμα για να πάρει τηλέφωνο. Οι γιατροί όμως κοιμόντουσαν γιατί δεν είχαν αντίληψη των πραγμάτων, παρόλο που το κράτος τους τα είχε πει. Εγώ έτσι για να το πάρετε να το διαβάσετε, σας διαβάσω δύο αποσπάσματα από το κείμενο. Το ένα είναι του Νικολαίδη που γράφει, μιλώντας για τον γιατρό γενικώς, αυτό που λένε οικογενειακό γιατρό κτλ. Τι ρόλο παίζει. Διαβάστε το κείμενό του, είναι προφητικό. Το δεύτερο μέρος του κείμενου λέει λοιπόν, κάνει μια παραπομπή και λέει, την εποχή της απειοκρατίας.